Γεια σου, Χρυσό μου. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να δω λίγα ρούχα για τα παιδιά μου. Ναι, βέβαια, τα παιδάκια σας είναι κάτω από 12 χρονών. Ναι, παρακαλώ, περάστε. Και γιατί να αγοράσω μαγιοράλ αφού μπορώ να βρω κινέζικα στη μισή τιμή? Τα παιδιά και ιδιαίτερα τα βρέφη δεν έχουν τη δυνατότητα να μας εκφράσουν πώς αισθάνονται φορώντας ένα ρούχο. Και λέτε να μην τους αρέσουν τα κινέζικα? Θα πρέπει να επιλέγουμε ρούχα τα οποία θα παρέχουν ποιότητα υφασμάτων έτσι ώστε να αναπνέει το ευαίσθητο δερματάκι του μωρού μας, να έχουν ελευθερία κινήσεων και επίσης να μην μαζεύουν και να μην ξεθοριάζουν στο πλυντήριο. Όπως για παράδειγμα όλα τα ρουχαλάκια της Μαγιοράλ. Μάλιστα! Και πόσο έχει αυτό εδώ? Η αρχική του τιμή είναι στα 22 ευρώ. Καλέ, αυτό είναι πιο φτηνό και από τα κινέζικα. Και δηλαδή θα έχετε και Black Friday πάνω σε όλες αυτές εδώ τις τιμές? Φυσικά, στις 24 Νοεμβρίου. Αχ, να κάνω κι άλλη μια ερώτηση. Αυτό εδώ πέρα πόσο κοστίζει? Και αυτό το τεμάχιο έχει αρχική τιμή στα 22 ευρώ.